Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά σας ανακοινώνουμε ότι εν τη πόλη θα ξεκινήσει κάποιες προβολές μέσα από το διαδίκτυο. Η εφημερίδα μας έχει κλείσει 10 χρόνια, η διανομή της γίνεται πόρτα-πόρτα και προσπαθούμε τώρα να δώσουμε μια διαφορετική θέση μέσα από το διαδίκτυο. Πλέον η καθημερινή χρήση σε όλους μας κρίνεται πλέον αναγκαία. Το τεύχος του Δεκεμβρίου ήδη κάποιοι το έχετε λάβει στις οικίες σας. Η διανομή θα ολοκληρωθεί την Τετάρτη, αύριο, μέχρι αργά το απόγευμα, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα θερμά σας λόγια. Επίσης να αναφέρουμε ότι στο θέατρό μας, το Αρχαιολαό Θέατρο, μια σειρά από παιδικές παραστάσεις μέσα στις γιορτές θα προσελκύσουν τους μικρούς μας φίλους και πιστεύω ότι θα είναι κάτι ξεχωριστό αυτή τη χρονιά για την περιοχή μας. Να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τον Λάμπη Καλογεράκη, την ομάδα Μιλαράκια, επίσης την θεατρική ομάδα Κιβωτός Ονείρων, το θέατρο σκιών του Χάρη Μπιλίνη, και όσους φίλους έχουν μέχρι τώρα έρθει στο θέατρό μας, τους τραγουδιστές, τη Ματίλδη Μαγκύρα, τον Κωνσταντίνο Θαλασσοχώρη και άλλους φίλους καλλιτέχνες οι οποίοι έχουν ομορφύνει την αίθουσα του θέατρου μας. Ευχαριστώ επίσης όλο τον κόσμο που ανταποκρίθηκε στη μέχρι τώρα παρουσία του θεάτρου μας και ελπίζω σε καλύτερες ακόμα παραστάσεις και να γίνει τελικά ένας πόλος έλξης το θέατρό μας. Θα έχουμε συνέχεια προβολές και ανακοινώσεις για την περιοχή μας και γενικά για τα όσα συμβαίνουν όχι μόνο στους Τρακομακεδόνες αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Ευχαριστώ πολύ.